Κουραστήκε να μ' αγαπά, μου το πόψε στο βράδυ. Μου το πόψε στο βράδυ, τα μάτια μου δεν έσθεσα. Τα μάτια μου δεν έσθεσα να κλαίνε στο σκοτάδι. Να κλαίνε στο σκοτάδι, να κλαίνε στο σκοτάδι. Σου το στεναγμό πως θα το δαγιατίσω που μέρα δεν επέρασε. Φως μου να μη δακρύσω, φως μου να μη δακρύσω, φως μου να μη δακρύσω. Θα αγαπήσω ή το στεναγμό πως θα τον εταγιατίσω. Μου στην άκρη πια κοντεύω να τα χάσω. Μη δε να σ' αρνηθώ μπορώ, μα ούτε να σου ξεχάσω. Τα μάτια μου στην άκρη πια κοντεύω να τα χάσω. Μη δε να σ' αρνηθώ μπορώ, μα ούτε να σου ξεχάσω. Σου βάλε με για μια στιγμή να νιώσω. Είδαμε κανεί και πονώ και το λατρεύω τόσο. Και το λατρεύω τόσο και το λατρεύω τόσο. Στην αγκαλιά σου βάλε με για μια στιγμή να νιώσω. Πατέρμο το καιρό φεύγει και δεν γυρίζει. Φεύγει και δεν γυρίζει κι ό,τι θα σμίξει από βράδυ στη μέρα το χωρίζει. Η μέρα το χωρίζει, τη μέρα ή το χωρίζει. Με αυτές τις όμορφες κοντιλιές, από το Χάρη Φασουλά, το Γιάννη Σπαχή, τον Παντελή Σταυρακάκη, τον Μανώλη Τσιριλιάνγκο και τον Δημήτρη Μανουσάκη. Να πω για τις κοντιλιές που ακούσαμε. Οι κοντιλιές είναι από την Ανατολική Κρήτη. Είναι... μας αρέσουν και θέλουμε να τις παίξουμε. Τις παίξαμε. Να πω ότι οι μαντινάδες αυτές που τραγούδησα είναι ενός καλού μου φίλου, του Γιάννη του Νιώτη. Και η μία από αυτές επίσης είναι παλιά παραδοσιακά από τις πέντε μαντινάδες που είπα. Τη συμπεριλάβατε στο CD γιατί σας αρέσανε και εμάς μας αρέσανε. Μ' αρέσουν όμως και τα λόγια που γράφει εδώ ο γνωστός Γιώργης Καράντζης για σένα, στο ένθετο αυτής της δουλειάς, Χάρη. Θα με επιτρέψεις λοιπόν να διαβάσω ένα μικρό απόσπασμα. Λέει ο Γιώργης Καράντζης για τον Χάρη Φασουλά. Με ήρεμα βήματα ανοιχνεύει τον απέραντο κόσμο της μουσικής πραγματικότητας, προσπαθώντας αυτήν του τη διαδρομή να αφήσει μερικά δικά του σημάδια.
να αποτυπώσει τη δική του εκδοχή χωρίς να προκαλέσει αναστάτωση μέσα στη μουσική τάξη και κυρίως χωρίς να εκθρέψει την συνήθη αλαζονία που καραδοκεί συχνά στις προσπάθειες των νέων δημιουργών. Η αίσθησή μου από την πρώτη ακρόαση αυτής της δουλειάς, μαζί με τις παραπάνω διαπιστώσεις, είναι ότι ο Χάρης Φασουλάς ελέγχει απόλυτα το κάθε του βήμα. Έχει κάτι να πει και το λέει. Έχει άποψη και την διατυπώνει. Έχει όραμα και προσπαθεί φιλότιμα να το προσεγγίσει. Του εύχομαι να βρει το λιμάνι που αναζητά και να έχει πάντα ήρεμα και παραγωγικά μουσικά ταξίδια. Τι ωραία. Τι ωραία λόγια. Ο Γιώργης, ο γνωστός και μεγάλος ποιητής. Και αγαπημένος προσωπικά δικός μου. Και δικός μας, φυσικά, όλος της Κρήτης. Που κατέχουμε τα γίνεται στην Κρήτη, πάνω κάτω. Υπάρχουν αξιόλογοι στιχουργοί που μας χαρίζουν τους στίχους τους. Εγώ τους λέω χαρισματικούς ανθρώπους. Έτσι είναι ένα χάρισμα, με ευλογία, βέβαια. Και με τι θα συνεχίσουμε? Το επόμενο τραγούδι που θα παίξουμε λέγεται «Μεγάλα Λόγια». Είναι από το δίσκο μέσα. Είναι ένα τραγούδι το οποίο το τραγουδάω ξανά με τον Βασίλη το Σταυρακάκη. Η Μαντινάδα η πρώτη είναι δικιά μου. Το «Μεγάλα Λόγια». Είπαμε στην αγάπη μας και δυο «Μεγάλα Λόγια». Και εδώ καταντήσαμε φως μου να ζούμε χώρια. Είναι Μαντινάδα παλιά που την είχα γράψει πολύ παλιά και τώρα μου ήρθε και την έγραψα σε αυτό το κομμάτι. Μουσική είναι φρέσκια. Και η δεύτερη Μαντινάδα είναι του Γιώργη του Κουτάντο, που έχουμε ξανασυνεργαστεί και στον πρώτο δίσκο. Τον ευχαριστώ πολύ. Πολύ όμορφα, ωραία. Πάμε χαρά. Στην αγάπη μας, η
καημό. Να ακούσει το καημό. Είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά κι εσείς. Μας ταξιδεύετε λοιπόν απόψε μουσικά χάρη εδώ με την όμορφη παρέα σου, Γιάννη, Παντελή, Μανώλη και Δημήτρη. Περνάμε όμορφα. Χαιρόμαστε γι' αυτό, Ζαχαρένια. Και εμείς. Να είστε καλά. Σας απολαμβάνουμε. Συζητάμε. Έχουμε έτσι την ευκαιρία να σε ρωτήσουμε κάποια πράγματα. Ό,τι θέλετε. Να σου κάνω λοιπόν μια ερώτηση. Ό,τι θέλεις, Ζαχαρένια. Ακόμα, χάρη. Να σε ρωτήσω. 368 δια 14 πόσο μας κάνει. Δεν γελάνε τώρα οι μαθητές σου. Ξέρετε, σε διάβασα, κύριε καθηγητά. Κάτσε, γιατί μπορώ να το βγάλω, Μπορώ. Φέρνει μεγάλη επιτυχία. Λοιπόν, ο Χάρης ο Φασουλάς, φίλοι μας, είναι καθηγητής, είναι μαθηματικός. Τον πειράζω λοιπόν. Χαρτολογώντας το διάλειμμα, λέγαμε και τους μαθητές να τους στείλουμε την καλησπέρα μας, λοιπόν, την αγάπη μας. Και μπορώ θέλω να πω και καλή επιτυχία στα παιδιά, στις εξετάσεις που πλησιάζουν. Έτσι. Πάνω απ' όλα υγεία, βέβαια, και μετά καλή επιτυχία στις εξετάσεις. Ναι, ακριβώς έτσι. Διδάσκεις λοιπόν, διδάσκεις μαθηματικά. Ναι, είμαι μαθηματικός. Κάνω αυτή τη δουλειά και κάνω και αυτή τη δουλειά που κάνουμε πέρσι. Ασχολούμαι με τα μαθηματικά και με τη μουσική. Πώς παντρεύονται, μπορούν να παντρευτούν αυτά τα δύο. Πώς δεν παντρεύονται μαθηματικά και μουσική. Για πες μας. Μάλλον παντρεύονται καλά για να ασχολούμαι και με τα δύο. Υπάρχει αρμονία ανάμεσα στα δύο, στην επιστήμη, στα μαθηματικά και στη μουσική. Υπάρχει αρμονία, Ζαχαρένια. Σου ζητάνε οι μαθητές σου να τους παίξεις κανένα τραγούδι, καμιά φορά. Έχει τύχει πολλές φορές και σε σχολεία που πάω, καμιά φορά. Σε εκδρομές, σχολικές γιορτές. Τι ωραία. Αρκετά και είναι ενδιαφέρον, γιατί και εγώ δεν ήμουν κοπέλι και άκουγα πιο μεγάλους, ας πούμε, και παίζανε. Όταν ήμουν μαθητής, μ' άρεσε και εμένα αυτό, με κολάτσευε. Το ίδιο πράγμα τώρα που συμβαίνει. Να παίζω εγώ και να μου λένε οι μαθητές μου για μουσική και για τραγούδια. Εννοείται. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο, έτσι να συνεχίσετε. Δεν έχουν όμως το μυαλό στη μουσική. Στα μαθήματα, βέβαια. Είναι κάποιοι που έχουν πιο πολύ τη μουσική στο μυαλό, Είσαι επίοικης, είσαι σίγουρα επίοικης μαζί. Σίγουρα είμαι, γιατί καταλαβαίνω και από μένα. Ωραία, ωραία. Πώς μου άρεσε αυτό με τη μουσική. Γιατί ταυτόχρονα όταν και εγώ διάβαζα, τότε άρχισα να παίζω και ήταν δύσκολο συνδυασμός. Ναι. Εξετάσεις μαντολίνα, αλλά. Πολεμώνω το σωροπό όπως μπορώ. Μπορεί να κάνεις και ένα ευχάριστο διάλειμμα με τη μουσική. Ναι, από βέβαια. Το διάβασμα. Ναι. Είναι πολύ ευχάριστα διαλύματα αυτά με τη μουσική. Δεν το συζητούμε. Ωραία. Και να περάσουμε σε ένα ακόμα τραγούδι πριν από το τελευταίο διαφημιστικό μας διάλειμμα για απόψε. Θα παίξω, Ζαχαρένια, ένα τραγούδι από το περασμένο μου δίσκο. Λέγεται Ο Έροντάς Σου Θάλασσα. Και θα το παίξω για ένα και μόνο λόγο. Επειδή η δεύτερη μαντινάδα είναι ενός αγαπημένου ποιητή που έφυγε πριν ένα μήνα από τη ζωή, να είναι καλά όποια που είναι, τον Πέτρο Καλομύρη. Η δεύτερη μαντινάδα είναι δικιά του. Τον ευχαριστώ πολύ. Λέγεται «Όπως το χώμα τη βροχή ζητά το ψιμοκέρι, έτσα κι εγώ σ' αναζητώ μονάκριβό μου τέρι». Α, πολύ θα ωραία. Το παίξω για τον Πέτρο Καλομύρη. Στη μνήμη του λοιπόν. Πάμε. Στη μνήμη, ωραία, πάμε. Ωραία.
αστέρια. Oh,